Λιωτόπουλος Θανάσης με την ομάδα του. Πάμε τα καλύτερα παιδιά, μπράβο. Με το καλό να γεννήσει και η γυναίκα του Θανάση μου. Και εδώ βλέπουμε Γιάννης Μίχος, ήρθε ειδικά για μας από την Αθήνα. Γιάννης Κακλαμάνος, μπράβο παιδιά. Πολλές άμαξες σήμερα, χαμός. Σας ευχαριστούμε όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα. Ευχαριστούμε. Είναι τα παιδιά του Μίμη του Μίχου που έχει δώσει πολλά στο άλογο και στην περιοχή. Μίμη, σε ευχαριστούμε. Να έχεις υγεία πάντα. Εδώ. Μαρκουτσάς, Δόλας με τα κορίτσια του. Ευχαριστούμε και τον Παρθολομείο για τη συμμετοχή. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Ωραία, μπράβο σας παιδιά. Γιάννη μου, να είσαι καλά πάντα.